και φίλες, χαιρετώ σας. Σήμερα θα σας δείξω πώς θα φτιάξουμε αυτό το μεγάλο διακοσμητικό ματάκι. Είναι μεγάλο, είναι γύρω στα 12 με 13 εκατοστά, όχι τα συνηθισμένα μικρά ματάκια. Είναι πάρα πολύ εύκολο, μπορείτε να το κάνετε γρήγορα. Εγώ έχω επιλέξει να μην το κάνω στο κλασικό μπλε ή ροζ, να γίνει σε πιο γήινα χρώματα. Θα σας δείξω βήμα βήμα πώς θα το πλέξουμε από την αρχή που ξεκινάμε από εδώ μέσα μέχρι το τέλος που τελειώνουμε και τη φούντα μας. Να σας πω επίσης ότι δέχομαι και παραγγελίες. Μπορείτε να μπείτε στο λογαριασμό μου στο Instagram και από εκεί να μου πείτε τι θέλετε. Ας ξεκινήσουμε. Λοιπόν, για να κάνουμε το διακοσμητικό ματάκι μας θα χρειαστούμε βαμβακερό νήμα, λεπτό, βελόνα πλεξίματος, ψαλίδι και βελονάκι νούμερο 2,5. Αυτό το βελονάκι εντωμεταξύ το δικό μου είναι παλέμαχο. Έχω κι άλλα, αλλά του έχω μια ιδιαίτερη αδυναμία. Έχει σπάσει το κολλάω, ναι, είναι μεγάλη ιστορία. Εντάξει, είναι πολύ καλός μου φίλος. Έχουμε περάσει ατέλειωτες ώρες μαζί και τα αγαπάω. 2,5 νούμερο βελονάκι και βαμβακερή κλωστή είπαμε. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Έχω φτιάξει εδώ και το βελονάκι μου. Το έβαλα διάφανη ταινία, το έκανε πιο όμορφο, αφού θα γίνει διάσημο. Και ξεκινάμε κάνοντας μαγικό μας κύκλο. Ωραία. Λοιπόν, εδώ μέσα τώρα χρειαζόμαστε 14 ποδαράκια. Έτσι ξεκινάμε με την πρώτη σειρά. Οπότε κάνω 3 αλυσιδάκια στον αέρα, που είναι το πρώτο μου ποδαράκι, και πρέπει να κάνω άλλα 13. 2, 3, 4, 5, 6. Οι πρώτες σειρές, οτιδήποτε κάνουμε, είναι λίγο πιο αργές, πιο δύσκολες. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Είναι και μαύρο το χρώμα. Ωραία. Τραβάμε την κλωστή. Εδώ πάνω στην τρίτη αλυσίδα, γιατί σας είπα είναι μαύρο το χρώμα, και κάνουμε ένα άριστο και κλείνει. Η πρώτη μας σειρά είναι έτοιμη. Εγώ θα ασφαλίσω εδώ πίσω την κλωστή μου για να μην μην βλέπετε με κλωστές μπλέξει. Αυτό είναι η πρώτη μας σειρά και συνεχίζουμε σε λίγο με τη δεύτερη. Η δεύτερη σειρά μας θα γίνει με το γαλάζιο, το υπέροχο γαλάζιο. Θα φτιάξω εδώ έναν κόμπο, λίγο χαλαρά, και ξεκινάω. Λοιπόν, δεν θα ξεκινήσω από εδώ, δεν θέλω να πέφτει η μία ένωση πάνω στην άλλη. Θα ξεκινήσω λίγο πιο πίσω, εδώ. Άλλο. Θα περάσω
κλωστή, και θα κάνω 2 αλυσιδάκια στον αέρα, γιατί σε αυτή τη σειρά θέλω να έχουμε μισά ποδαράκια. Θα την κάνουμε με μισά ποδαράκια, οπότε στην ίδια εννοείται θηλιά, έτσι, γιατί θα γίνουν οι αυξήσεις. Και βγάζω. Απλό. Παίρνω κλωστή, μπαίνω μέσα στην επόμενη θηλιά και βγάζω. Στην ίδια θηλιά, γιατί θέλω 2 μισά ποδαράκια σε κάθε θηλιά. Παίρνω κλωστή, βάζω, ξανά. Ένα. Δύο. Ένα. Δύο. Βλέπετε, δεν έχει κάτι δύσκολο. Εδώ τώρα φτάσαμε στον κόμπο. Εδώ θα κατεβάσουμε τον κόμπο, θα πάρουμε κλωστή, θα προσπεράσουμε τον κόμπο και θα μπούμε μέσα στην άλλη θηλιά. Ορίστε, έτσι, αυτό. Και συνεχίζουμε κανονικά να πλέκουμε με μισά ποδαράκια, 2 σε κάθε θηλιά. Έτσι θα γίνει η δεύτερη σειρά μας και στο τέλος της δεύτερης σειράς θα έχουμε 28 ποδαράκια. Και αφού έχω τελειώσει τη δεύτερη σειρά θα ξεκινήσω την τρίτη. Η τρίτη θα γίνει με λευκή κουλωστή. Κάνω εδώ τον κόμπο μου χαλαρά, και δεν ξεκινάω είπαμε από εδώ, ξεκινάω κάπου εδώ. Και πλέκω 3 αλυσιδάκια στον αέρα, γιατί αυτή η σειρά θα γίνει με κανονικά ποδαράκια και αυξήσεις. Σε όλες τις σειρές θα κάνουμε αυξήσεις. Και στην ίδια θηλιά βάζω μέσα άλλο ένα. Οπότε βλέπετε έχουμε 2 ποδαράκια στην ίδια θηλιά. Το επόμενο ποδαράκι εδώ θα πλέξω ένα. Κανονικά. Λίγο. Δεν μπερδεύτηκε η κλειστή μου. Ωραία. Ενώ επόμενο ποδαράκι, επόμενη θηλιά δηλαδή, 2 ποδαράκια. Στην επόμενη θηλιά, 1. Στην επόμενη 2. 2 ποδαράκια στην επόμενη θηλιά, πάλι 1. Και μετά πάλι 2. Αυτό, έτσι θα γίνει όλη η τρίτη μας σειρά. 2 ποδαράκια στην ίδια θηλιά, 1 μόνο του. 2 ποδαράκια στην ίδια θηλιά, 1 μόνο του. Να σας πω ότι στο τέλος της άσπρης σειράς θα έχετε 42 ποδαράκια. Καλό είναι να τα μετράτε, όπως σας είπα και πριν. 42 ποδαράκια. Και θα σας δω αφού τελειώσουμε αυτή τη σειρά. Και τελειώνουμε την τρίτη σειρά μας. Ποδαράκι και ένα. Βάζουμε εδώ στην
τρίτη αλυσίδα, άριχτο, ασφαλίζουμε και κόβουμε. Έτοιμη η τρίτη σειρά μας, που εκεί είπαμε πως θα έχετε 42 ποδαράκια σε σύνολο. Και ξεκινάμε τώρα με το επόμενο χρώμα μας. Είναι κάτι σε εκλούχλης αφή, δεν ξέρω να το ονομάσω ακριβώς, θα μ' ακούσει και ο γιος μου να κυνηγάει. Και θα ξεκινήσουμε πάλι κάπου από εδώ. Ωραία. Θα βάλουμε την αλυσίδουλα μας. Και τώρα θα πλέκουμε μόνο με κανονικά ποδαράκια, οπότε κάνουμε 3 στυλιές στον αέρα και αρχίζουμε τις αυξήσεις μας πάλι έτσι. Ξεκινάμε με 2 ποδαράκια και μια φυλιά. Μετά, ενώ στην πρώτη κάναμε ένα ποδαράκι μόνο του, εδώ θα κάνουμε 2. 1, 2 μόνο. Στην επόμενη θα έχουμε πάλι αύξηση. Διπλό ποδαράκι στη μία φυλιά. Πάλι 2 μονά ποδαράκια. 1 και 1, 2. Και ξανά διπλό. Έτσι θα πλεχτεί όλη η τέταρτη σειρά με αυτόν τον τρόπο. Και στο τέλος της τέταρτης σειράς θα έχετε 56 ποδαράκια. Τελειώνουμε και την τέταρτη σειρά μας. Εδώ τώρα δεν θα χρειαστεί να κόψουμε το νήμα μας, γιατί θα συνεχίσουμε με αυτό το χρώμα. Θα κάνουμε άλλες 2 σειρές με αυτό το χρώμα. Θέλω να σας ζητήσω συγγνώμη, γιατί σε κάποια σημεία η εστίαση δεν είναι καλή. Απλά δεν έχω συνηθίσει να μπλέκω με κάποιον να με παρακολουθεί. Σας υπόσχομαι ότι θα το διορθώσω σιγά σιγά, θα το συνηθίσω και θα γίνεται σωστή η δουλειά, να μην σας κουράζουν οι λήψεις. Λοιπόν, τώρα πάμε για την τέταρτη σειρά μας. Και ξεκινάμε με τον ίδιο τρόπο. 3 ποδαράκια στον αέρα. 3 ποδαράκια στον αέρα. Ωραία. 3 στυλιές στον αέρα εννοώ. Ξανά μέσα στην ίδια φυλιά. Στο προηγούμενο κάνουμε 2 μονά. Τώρα θα κάνουμε 3. Οπότε έχουμε 1, 2, 3 και πάλι αύξηση, δηλαδή 2 ποδαράκια, μια φύλλα. Αυτό. Επόμενες 3 στυλιές από ένα ποδαράκι. Και ξανά διπλό. Θα πλέξετε έτσι όλη την πέμπτη σειρά και στο τέλος της σειράς αυτής, της πέμπτης, θα έχετε 70 ποδαράκια. Αν θέλετε να τα μετράτε, γιατί όπως σας είπα βοηθάει πολύ για να ξέρετε ότι δεν έχετε κάνει κάπου λάθος.
τελειώνουμε και την πέμπτη σειρά μας. Με τα 3 με ένα βελονάκι. Πάντα ξέρετε πέφτει σε διπλό. Ωραία, έτοιμο. Και τώρα να ξεκινήσουμε την έκτη σειρά μας και την τελευταία, η οποία θα είναι πάλι με αυξήσεις. Λοιπόν, πλέκουμε 3 αλυσιδάκια στον αέρα και βάζουμε μέσα στον ίδιο φόντο. Είναι η πρώτη μας αύξηση. Στη συνέχεια τώρα θα πλέξουμε 4 μοναποδαράκια. 3 είχαμε στην προηγούμενη, 4 πάνε εδώ. Πάντα έτσι μεγαλώνουν οι κύκλοι, δηλαδή ακόμα και μεγαλύτερο να τον κάναμε θα βάζαμε μετά 5, 4, μετά 5, μετά 6, έτσι πάει. 3, 4. Ωραία. Και διπλό. Και πάλι 4. Αυτό είναι. Θα πλέξετε αυτή την τελευταία μας σειρά και μετά θα σας πω αφού τελειώσει τι θα κάνουμε, γιατί τώρα τελειώνει το πλέξιμο, τελειώνει το ματάκι μας. Α, ναι, να μην ξεχάσω, αυτή είναι η σειρά, η τελευταία θα έχει 84 ποδαράκια. Και τελειώνουμε με 4 μονά αλυσιδάκια και την έκτη μας σειρά, την τελευταία. Εδώ στο κλείσιμο θα προσέχετε πάντα να βουτάτε μέσα στην τρίτη θηλιά. 1, 2, 3. Θα σας γελάει η δεύτερη για να γίνεται πιο όμορφο το κλείσιμο. Ωραία. Ασφαλίζω. Τραβάω την κλωστή μου, κόβω και είναι έτοιμο το ματάκι μας. Από εσάς τώρα θέλω να πλέξετε άλλο ένα ίδιο ματάκι. Χρειαζόμαστε 2. Έτσι, θα τα τοποθετήσουμε έτσι. Θα σας δείξω τώρα πώς θα τα ενώσουμε, πώς θα γίνει η ένωση και θα κάνουμε ταυτόχρονα και τα κρεμαστάρια μας. Πλέξτε άλλο ένα ίδιο ματάκι και τα λέμε στην ένωση. Και αφού έχουμε πλέξει τα 2 ματάκια, ήρθε η ώρα να τα ενώσουμε. Θα τοποθετούμε το ένα πάνω στο άλλο, έτσι. Και τώρα θα φτιάξουμε χαλαρό κόμπο για να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, εδώ τώρα θα κάνουμε το εξής. Βλέπετε η μία αλυσίδα όπως φαίνεται από εδώ και η άλλη αλυσίδα όπως φαίνεται από εδώ. Εμείς θα παίρνουμε τις πίσω, την πίσω θηλιά, για να ξεκινήσω να κάνω. Ωραία, την μπροστή θα την βάλουμε μέσα μετά, μέσα στη σχολή τώρα και ξεκινάμε. Μπροστά και το πίσω. Περνάμε και άριχτο. Έτσι, δεν είναι δύσκολο, απλώς να μην ξεχάσετε καμιά θηλιά. Βλέπετε, να το. Εδώ. Μπροστά. Το πίσω δηλαδή από την μπροστινή θηλιά και το πίσω από την επόμενη. Έτσι, αν σας βολεύει μπορείτε και να το ανοίγετε για να βλέπετε καλύτερα που βουτάτε.
προσοχή, να προσέχετε να μην ξεχάσετε κάποια φύλλα. Δείχνει μόνο του, δεν είναι δύσκολο. Εδώ πίσω. Και εδώ. Είναι σφιχτό, είναι ψηλή, μπροστή. Θέλει λίγο υπομονή. Αυτό. Τώρα έχουμε και τον τρόπο μας, απλώς τον προσπερνάμε, μην μπερδευτείτε. Είστε τι όμορφο που γίνεται το πλήσιμο. Θα πλέξω λίγο ακόμη μέχρι εδώ και θα σας δείξω μετά πώς θα κάνουμε το κρεμαστάρι μας. Έχουμε πλέξει αρκετά, βασικά ευχάριστο είναι, δεν είναι δύσκολο. Έχουμε πλέξει αρκετά μέχρι αυτό εδώ το σημείο, ξεκίνησα κάπου από εδώ. Εδώ τώρα θέλω να γίνει το κρεμαστάρι. Απλά πράγματα. Θα πλέξουμε 20 αλυσιδάκια στον αέρα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Και όπως είναι θα βουτήξουμε πάλι μέσα στην ίδια θηλιά που ξεκινήσουμε. Και εδώ για να πλέξουμε άριχτο για να σας το δείξω λίγο καλά. Φαίνεται. Κουνάω και συνέχεια την κάμερα. Λοιπόν, βλέπετε, έτσι θα γίνει. Εδώ τώρα όμως πρέπει να κάνουμε ένα κουπάκι. Θα βάλουμε έτσι το πλεκτό μας, γιατί θα πρέπει ακριβώς κάτω από το μεγάλο κρεμαστάρι να βγει το μικρό. Το βάζουμε σε ευθεία και έχουμε βάλει εδώ, οπότε τραβάμε ευθεία με το βελονάκι μας και βγαίνει εδώ, εδώ κάτω. Συγγνώμη, δεν ακολουθούμε ποδαράκι, δεν έχει σχέση. Εμείς θέλουμε μία ευθεία. Άλλο λίγο εδώ και το χαρακάμε για να δω όντως περνάει από τη μέση. Πραγματικά περνάει από τη μέση και είναι εδώ, σε αυτό το σημείο εκεί. Θα βάλουμε ένα σημαδάκι. Ωραία. Και θα συνεχίσουμε να πλέκουμε κανονικά όπως πλέκαμε. Όταν θα φτάσουμε σε αυτό εδώ το σημείο θα σας πω τι θα κάνουμε. Και φτάσαμε
στο σημείο που έχουμε το σημαδάκι μας. Βγάζουμε την κλειστούλα, βλέπουμε κανονικά και τώρα θα κάνουμε 10 αλυσιδάκια στον αέρα. Το θέλουμε πιο μικρό αυτό το κρεμαστάρι. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Κάνουμε το ίδιο πράγμα εδώ μέσα στην ίδια θύλα, ένα άριχτο. Ωραία, εντάξει, και συνεχίζουμε κανονικά. Το ποδαράκι μου, το ματάκι έχει γίνει έτσι. Πάνω κάτω, έρχεται σε ευθεία και έχει αρχίσει ήδη να σακουλιάζει το πλεκτό μας. Βρέξτε λίγο σε αυτό εδώ το σημείο, λίγο ακόμη, να αφήσετε ένα τέτοιο κενό, τόσο, και θα σας δείξω τι θα κάνουμε. Έχω πλέξει ως αυτό το σημείο εδώ, έχω ένα κενό. Λοιπόν, θα βάλω λίγο αυτήν την κλειστούλα μέσα. Να μην μας δυσκολεύει, ωραία. Και τώρα εδώ μέσα θα βάλουμε βατελίνη. Ξέχασα να σας πω στην αρχή, χρειαζόμαστε βατελίνη. Και θα βάζουμε μικρά κομμάτια βατελίνης. Δεν βάλετε ένα μεγάλο και θα κοιτάξετε πρώτα να γεμίσουν γύρω οι άκρες. Όχι ένα κομμάτι μέσα και εντάξει. Κομμάτια πρώτα γύρω για να γίνει ομοιόμορφο το γέμισε. Βλέπετε. Έτσι, σιγά σιγά να γεμίσει με αυτόν τον τρόπο, για να πάει καλά. Ωραία, γεμίστε το και τα λέμε. Και αφού έχουμε γεμίσει το ματάκι εδώ, συνεχίζουμε, πάμε καλά και συνεχίζουμε, βλέπετε, κλείνουμε και συνεχίζουμε να πλέκουμε με τον ίδιο τρόπο, άριχτα μέσα σε κάθε φόντο. Σε κάθε πίσω ήρθε ακριβώς. Εδώ τώρα τι θα κάνουμε είναι μια θηλιά. Πάρουμε τη βελόνα, να βάλουμε μέσα την κλωστή που αρχίσαμε. Μετά είμαστε εδώ και εδώ. Κάνουμε και μία εδώ πάνω και κλείνουμε
στο πλέχτό μας. Ωραία. Βάζουμε τη βελόνα μας εδώ. Τραβάμε καλά. Και το ματάκι μας είναι έτοιμο. Τώρα θα σας δείξω πώς θα κάνουμε και εδώ τη φούντα μας. Για να κάνουμε τη φούντα μας λοιπόν θα χρειαστούμε ένα χοντρό χαρτόνι, 15 εκατοστά, γιατί τη θέλω λίγο μεγάλη. Βάζω την κλωστή μου εδώ και να κρατάω καλά και μετράω 1, έτσι, 2. Μετράτε έτσι το νούμερο όταν κάνετε τον κύκλο. 3 κύκλοι, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, να είναι κοντά θέλω, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Για να μην σας κουράζω, στη σύνολο θέλω 80 κύκλους. Να γίνουν 80 κύκλοι κλωστές γύρω από το χαρτόνι. Και έχω βάλει 80, έχω κάνει 80 κύκλους στο χαρτί για να κάνουμε τη φούντα μας. Τώρα θα χρειαστούμε βελόνα και κλωστή, την ίδια κλωστή, και κάνουμε το πολύ απλό. Πατάμε λίγο το χαρτόνι μας για να μην μας δυσκολεύει. Ωραία. Και θα βάλουμε τη βελόνα εδώ πάνω. Περνάμε την κλωστή, βγάζουμε τη βελόνα. Έτσι. Κλωστή περίπου που να είναι τόσο. Ωραία. Και τώρα γυρίσει το χαρτόνι, δεν μας πειράζει. Θα κάνουμε ένα πολύ σφιχτό κόμπο, όσο πιο σφιχτά μπορούμε. Εδώ, αυτό. Και θα βγάλουμε και το χαρτί, δεν το χρειαζόμαστε πια. Το βλέπετε πως έγινε. Αυτό. Σε αυτό το σημείο λοιπόν, αφού έχουμε δέσει, θα κατεβάσουμε λίγο, να κόψουμε εδώ την κλωστούλα μας. Ωραία. Θα κάνουμε το εξής. Θα βρούμε τη μέση. Ωραία. Θα τραβήξουμε καλά και έχοντας τον κόμπο εδώ πάνω θα βάλουμε μέσα εδώ το ψαλίδι και θα κόψουμε τις κλωστές. Αυτά τα δύο εδώ, το κάνω, είπα και εγώ, αυτά τα δύο εδώ θα χρειαστούν για να τα δέσουμε πάνω και έχουμε κόψει τις κλωστές και ένα καλό χτένισμα. Εγώ έχω μία χτένα σιλικόνης, την πήρα για αυτή τη δουλειά για να μην σε φτάει η κλωστή.
αναστρώνει. Έτσι. Συνεχίζουμε τώρα παίρνοντας μια μεγάλη κλωστή, τη βάζουμε, την περνάμε από κάτω. Θέλω περίπου 1-2 πόντους για να τραβήξω κλωστή, για να είναι αρκετή, να μην γίνει κοντή. Εντάξει, ωραία. Και κάνω το κλασικό τώρα. Θέλω να έρθει ο κόμπος εδώ μπροστά. Αυτό το πράγμα. Ωραία, τραβάω λίγο τις κλωστές. Πάρα πολύ ωραία. Και το δένω άλλη μία φορά. Να έρθει ο κόμπος εδώ στη μέση. Ωραία. Και τι ωραίο έγινε. Τώρα θα κάνω το εξής. Θα πάρω την κλωστή, θα γυρίσω από την καλή μεριά, αυτά εδώ που με ενοχλούν, και θα τυλίξω, συγγνώμη έφυγα από την κάμερα, θα τυλίξω μερικές φορές γύρω γύρω για να έχω ένα ομοιόμορφο αποτέλεσμα. Έτσι. Το κάνω μια φορά, έτσι. Να γίνεται, να φαίνεται γεμάτο. Αυτό. Γυρίζω στην πίσω πλευρά. Έχω την κλωστή μου αρκετά μεγάλη. Η βελόνα μου. Και θα περάσω τη βελόνα από εδώ μέσα. Έτσι. Αυτή είναι η πίσω πλευρά. Και η μπροστά πλευρά είναι έτσι. Αυτό. Και τώρα είναι το σημείο που χρειαζόμαστε ένα πολύ καλό ψαλίδι. Να κόβει καλά. Ας χτενίσω πάλι το φουντάκι μου. Δεν θα βγουν όλες οι κλωστές ίσχες κάτω. Μη σας φανεί περίεργο. Δεν έχετε κάνει κάτι λάθος. Τώρα θα πρέπει με ένα πολύ καλό ψαλίδι να ευθυγραμμίσω το φουντάκι μου. Και ωραία, κόβουμε αυτά τα δύο, τα μεγάλα που ήταν από τα δυσήματα. Και τώρα χτενίζουμε πάλι καλά και σηκώνουμε όρθιο το πλεκτό μας. Παίρνουμε το ψαλιδάκι μας και αρχίζουμε και ευθυγραμμίζουμε. Θα το γυρίσω από την άλλη, γιατί δεν χωράει το ψαλίδι εκεί. Καλά, αυτό το ψαλίδι μου χρειάζεται αντικατάσταση. Αυτό. Έτσι. Βλέπετε ένα που εξέχει λίγο. Εγώ το είδα. Ωραία. Και η φούντα μας είναι έτοιμη να περαστεί στο ματάκι μας. Ωραία. Και τώρα περνάμε στην τελευταία φάση. Θα βάλουμε τη φούντα μας. Λοιπόν, να σας πω ότι εδώ, σε αυτό εδώ το σημείο, μπορείτε αν θέλετε να βάλετε χάντρες.
Κάποια στιγμή θα σας δείξω πως φτιάχνουμε και τα μικρά τα ματάκια που γίνονται μπρελόκ, που είναι πολύ πιο γρήγορα εύκολα. Εκεί ίσως να βάλω. Σε αυτό εδώ δεν θέλω να βάλω γιατί είναι μεγάλο το μάτι, οπότε δεν θέλω να προσθέσω χάντρα. Εύκολα περνάμε την κλωστούλα από εδώ, έτσι. Ποια μεριά θέλω μπροστά? Αυτή. Ωραία. Και στη μέση ακριβώς, εκεί, σε αυτό το σημείο. Βαίνω τη φούντα μου, παίρνω την κλωστή βελόνα μου, πολύ απλά μπαίνω κάπου εδώ μέσα, θα βγει από εδώ και θα έρθει μέχρι κάτω. Το ίδιο θα κάνω και με αυτό. Μπαίνει μέσα, περνάει, τραβάμε καλά. Ωραία. Η χτένα μας. Κόψουμε οι δύο κλωστούλες αυτές. Και το ματάκι μας είναι έτοιμο. Είναι γύρω στα 12 με 13 εκατοστά, όπως σας είπα. Είναι μεγάλο, όμορφο. Εύχομαι καλή διασκέδαση. Περάστε να το κάνετε. Και θα σας παρακαλούσα, αν θέλετε, να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι μου και αν έχετε κάποια απορία ή οτιδήποτε να μου γράψετε στα σχόλια, γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ για να συνεχίσω να φτιάχνω και να σας δείχνω αυτά τα όμορφα πράγματα. Κανονικά έτσι. Να το γυρίσω να το δείτε. Γεια σας. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.